πρώτη γιορτή πολυγλωσσίας. Σήμερα πέφτει η αυλαία της. Οι δράσεις για όσους δεν τις παρακολούθησαν από την αρχή ήταν τριήμερες. Είχαν και εκπαιδευτικό χαρακτήρα και ψυχαγωγικό και μουσικό και κυρίως ήταν δράσεις συσπήρωσης όλου του κόσμου του Δήμου. Μεταξύ τους πολυσύλλογοι, θα σας αναφέρω το χαρακτηριστικό παράδειγμα το χθεσινό. Όλοι ξέρετε ότι έβρεξε στην Κοζάνη χθες. Εμείς εδώ είχαμε εκδηλώσεις. Νομίζαμε στην αρχή ότι είναι το σύννεφο του καρδιά και θα περάσει. Δεν πέρασε, έβρεξε. Μα αποτέλεσμα, εκείνη την ώρα να κάνουμε διάλειμμα, είχαμε και χθες μπουφέ. Μαζεύτηκαν όλοι κάτω από τις ομπρέλες, ανοίξαμε και το σχολείο, μπήκαν και μέσα και όταν τέλειωσε η βροχή, ξαναστήσαμε τον γκλέντι μέχρι τις 10:30 και κανένας δεν ήθελε να φύγει. Αυτή λοιπόν η συσπήρωση και μάλιστα η ΖΕΠ, που ήταν εδώ ο σύλλογος της ΖΕΠ, συναντήθηκε με το σύλλογο από το Σκαφίδι και έκαναν και παρέα, τραγούδισαν μαζί, προσθέθηκε σε αυτό το σύλλογο και οι φίλοι της παράδοσης και γίνανε μια μεγάλη παρέα. Αυτός είναι ο στόχος της γιορτής. Και τραγουδούσαν όλοι από τουρκικά μέχρι ελληνικά τραγούδια, γιατί οι κάτοικοι της Νέας Νικόπολης Σκαφίδι χρησιμοποιούν οι παλιότεροι φυσικά στην ηλικία την Βρουσαλίδικη ή Καραμαλίδικη διάλεκτο. Έτσι επομένως οι γιορτές αυτές φέρνουν πιο κοντά τα χωριά, τα δημοτικά διαμερίσματα, φέρνουν πιο κοντά τους κατοίκους και φέρνουν πιο κοντά τους πολιτιστικούς συλλόγους και ανοίγονται νέες δράσεις μεταξύ τους. Είναι πολύ σημαντικό. Να κερδίσουμε μέσα από αυτές τις γιορτές τη συνανθρωπία. Συνανθρωπία σημαίνει να βλέπουμε τον άνθρωπο τον απέναντι και να μην τον προσπερνούμε με σκυμμένο κεφάλι, να λέμε καλημέρα. Σας ευχαριστώ. Κλείνοντας, δεν θα πω τίποτα παραπάνω. Ευχαριστώ ιδιαίτερα για την παρουσία σας και την κυρία Ζωή Κερεχτέ από την ΆΚΟ για τη συνεργασία μας. Ζωή, είσαι εδώ? Η κυρία Κερεχτέ εξακολουθεί να είναι εδώ? Έλα Ζωή, έναν τέλος πάντων ένα χαιρετισμό σαν φινάλε, να ευχαριστήσουμε για τη συμμετοχή σας, για τη συνεργασία, λοιπόν, για όλα. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους που ήσασταν σήμερα εδώ. Μέσα από το πρόγραμμα Γεύσεις Ελλήνων Εκλεκτών ελπίζουμε να δοκιμάσατε τα τοπικά εδέσματα. Επιθυμούμε να συνεχιστεί όλη αυτή η εκδήλωση και τις επόμενες χρονιές και θα είμαστε συμπαραστάτης με το Δήμο Κοζάνης σε όλες τις αξιόλογες δραστηριότητες που όπως είδαμε υλοποιεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και το Δήμο και τις γυναίκες από την Άνω Κόμη, Κάτω Κόμη και το συνεταιρισμό του Κρόκου, των συλλόγων αυτών και όλους εσάς που είσαστε σήμερα εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα πεις τα παιδιά. Θα πεις τα παιδιά. Και εγώ να κλείσω ευχαριστώντας ιδιαίτερα τις γυναίκες των τριών συλλόγων, γιατί από κοινού σκεφτήκαμε ότι πρέπει να δώσουμε μία όθηση στην περιοχή του Τσατσαμπά και στα τοπικά προϊόντα, τα αγροτικά, με ναυαρχίδα τον Κρόκο. Έτσι κλήθηκαν οι τρεις σύλλογοι κατά σειρά, Κρόκος, Άνω Κόμη, Κάτω Κόμη. Έτοιμοι κύριε Κοταρίδη? Έτοιμοι? Έτοιμοι, έτοιμοι. Άιτε. Καλησπέρα σας. Από καρδιάς ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Πρόεδρο του Οργανισμού Αθλητισμού, Πολιτισμού και Νεολαίας του Δήμου Κοζάνης, κυρία Φτάκα, για την ευκαιρία που μας έδωσε να συμμετάσχουμε στην πρώτη γιορτή πολυγλωσσίας. Το σύνολό μας αποτελείται, όπως είπαμε, από τους μαθητές των πολιτιστικών συλλόγων Αγίου Δημητρίου Ριακίου, Δρεπάνου και Κλήτου. Και είναι οι Φώτης Τσαξίδης, Θόδωρος Τσαουσίδης, Παναγιώτης Ξινόπουλος, Ιωάννης Ξινόπουλος, Ραφαήλ Τσανίδης, Ηλίας Ερεφεριάδης, Χρήστος Ασαλουμίδης, Ελένη Χαλκίδου και στον ταούλι ο Γιώργος Χαϊτίδης.
πόνεσα, την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα, λύουμε κι αρροδίνω, όι, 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 να ανασπάλω και μπορώ, λύουμε κι αρροδίνω, όι, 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 να ανασπάλω και μπορώ, μία κι άλλος η ζωή, σώπε άδειμ συναυλή, μία κι άλλος η ζωή, σώπε άδειμ συναυλή, νερό πόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτια με πλήνα, νερό πόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτια με πλήνα. Τα ταφεία με χάσαν, δεν δάψα και έσπαλα. Τα ταφεία με χάσαν, δεν δάψα και έσπαλα. Δεν μετέψα να στορώ, όι, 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 και στο ψώκο του βάλω. Δεν μετέψα να στορώ, όι, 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 και στο ψώκο του βάλω. Μία κι άλλος η ζωή, σώπε άδειμ συναυλή, μία κι άλλος η ζωή, σώπε άδειμ συναυλή, νερό πόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτια με πίνα, νερό πόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτια με πίνα. Εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρια χαμηλά. Εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρια χαμηλά. Πόρτες και παραθύρα, όι, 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 έτευνανα τα νύχτα. Πόρτες και παραθύρα, όι, όι, όι,
Some more.